Αγαπητοί μου συνάδελφοι, αγαπητοί μου μαθητές, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, λόγω προγραμματισμένων υποχρεώσεων βρίσκομαι σήμερα στο Βερολίνο και λυπάμαι που δεν είμαι ανάμεσά σας να μοιραστώ τη σημερινή ημέρα και τις όμορφες αναμνήσεις μας διαζώσεις. Χαίρομαι ωστόσο ιδιαίτερα που μοιράζομαι μαζί σας την τιμή να βρίσκομαι ως καλεσμένος αλλά και ως πολύτιμος συνδετικός κρίκος από κοινού με εσάς στην ανεκτήμητη της αξίας πορεία των 70 ετών του σχολείου μας. Μέσα σε αυτά τα χρόνια, καθένας από εμάς, είτε από τη θέση του καθηγητή, είτε από τη θέση του μαθητή, επισφράγισε με το δικό του ιδιαίτερο προσωπικό και ανεξίτηλο τρόπο τη μορφωτική, παιδαγωγική και πολιτισμική παρακαταθήκη του σχολείου μας. Από αυτήν αντλήσαμε όλοι μας εφόδια και βιωματικές εμπειρίες που μας συνοδεύουν πλέον διαχρονικά. Προσωπικά είχα την τιμή να υπηρετήσω το πρώτο Λύκειο Γλυφάδας ως διευθυντής για 5 έτη από το 1997 έως το 2002 σε μία περίοδο εντάσεων λόγω της μεταρρύθμισης στο εξεταστικό σύστημα. Με το ιδιαίτερο σύντομο πέρασμά μου από το σχολείο μας, γυρνώ σήμερα πίσω την καρδιά και τις μνήμες μου σε πρόσωπα, στιγμές και βιώματα ανεξίτηλης αξίας. Μαζί με τους εξαιρετικούς συναδέλφους μου, σταθήκαμε με αγάπη δίπλα σε κάθε μαθητή μας και κοπιάσαμε με ειλικρινές ενδιαφέρον να τους μεταδώσουμε πέραν από τη γνώση, μόρφωση, αξίες για τη ζωή και ιδανικά. Εύχομαι οι προσπάθειές μας να ευωδόθηκαν και να είναι αυτή η καρπή και οι αναμνήσεις που θα κοβαλούν οι μαθητές μας στη ζωή τους. Θερμά συγχαρητήρια στους συντελεστές της σημερινής εκδήλωσης και ιδιαίτερα στον Διευθυντή του Λυκείου, κύριο Βαρελά, και στον Υποδιευθυντή, κύριο Γεωργούλη.